Μάγειρας. Μάγειρας. Εδώ δεν μέσα μάλακα, είναι στο καρπούζι ρε μάλακα, κοίτα εδώ. Είναι καρπούζι ένα φωνόμενο μάλακα, τι είναι αυτά. Είναι το καρπούζι ρε μάλακα. Μαγειρί είναι αυτά μάλακα, είναι το μπούτσο. Ρε φιλάω, τι θα κάνουμε τώρα χωρίς καρπούζι, μπορείς να μου πεις. Τι θα κάνουμε τώρα ρε φιλάω χωρίς καρπούζι. Δεν ξέρω. Δεν ξέρω τι εγώ ρε φιλάω. Εδώ, κοίτα, εδώ είναι η κάμερα. Ω, τι βλέπω την κάμερα έτσι ρε φίλε. Το καρπούζάκι πού είναι ρε μάλακα. Το καρπούζάκι φίλε είναι άποψο. Διότι δεν έχουμε σήμερα φρούτο. Γιατί να έχουμε το καρπούζάκι. Γιατί δεν έχουμε φρούτο φίλε. Όχι ρε φίλε, όχι, θα το συζητήσουμε. Όχι ρε μου. Το παλτά. Θα την καθαρίσω. Δεν θα το καθαρίσω. Τι κάνεις μαλάκα. Είχα μην κάνω λάθος εδώ. Ποια πιάτα ρε μαλάκα. Δεν έχει. Θα τον αφήσουμε εδώ. Θα τα πούμε μετά από μισή ώρα πάλι. Μετά από μισή ώρα. Κάτσε να το δω ρε. Τι κάνεις ρε φίλε. Λέει με κομμάτι. Ωπω, έχει δροσιά εδώ Εσύ, έλα να βάλουμε την ντομάτα στο στόμα, πιάσε κινητό. Πήγαινε, βάλε την ντομάτα στο στόμα. Έλα, άνοιξε το ματάκι. Άνοιξε το ματάκι, μαλάκα, μην τρέπεσαι. Άνοιξε, μαλάκα, τραβήξουμε. Έλα, μαλάκα, τελείω, δεν κάνω μαλακία. Έλα, ρε μαλάκα. Έλα, συγκρατάει. Έλα, να είσαι κουρουνάκι, ρε μαλάκα. Να είσαι κουρουνάκι. Ρε μαλάκα, μην κάνεις αναλογικό. Ντομάτα έχεις το διαλύγεις. Βάλτε ντομάτα στο κόμμα ρε μαλάκα λίγο. Δάγκωσέτε λίγο ένα σαν τέτοιο σαν κορνάκι. Άστο ρε μαλάκα. Ω φίλε τι λέει. Ξέρεις αυτή τη ντομάτα να τη βάνει παντάρι τώρα. Μα θέλει να το Θέλει να το Και εσύ μετά μου τι θα κάνω εγώ. Μέσα τώρα ξέρω. Κάτσε ρε παιδά. Όχι ρε μαλάκα. Μάγειρες είναι για τον Μπούτσο. Ελληνικός στρατός. Λένε μάγειρες για τον Μπούτσο, το καταλάβει. Πού είσαι ρε και το Μητράκη.